Από τα αρχαία κιόλας χρόνια, οι Έλληνες ταλανίζονται από το σύνδρομο του διχασμού, το οποίο τους ακολουθεί μέχρι και σήμερα. Είναι εντυπωσιακό πως μετά από κάθε μεγάλη νίκη του ελληνισμού ακολουθεί και ένας εμφύλιος. Μετά τους Περσικούς πολέμους, ο Πελοποννησιακός. Μετά την αρχική επικράτηση των Ελλήνων το 1821, οι εμφύλοι του 1823 με 1825. Μετά τους Βαλκανικούς πολέμους, ο εθνικός διχασμός. Και τελευταία τραγωδία, μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ο ελληνικός εμφύλιος του 1946 με 1949. Κάνοντας μία έρευνα από το 19ο αιώνα και μετά, μπορούμε να δούμε τις επιπτώσεις που είχε στον ελληνισμό αυτή η εθνική διχόνοια των Ελλήνων. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας σε αυτό το ταξίδι στον χρόνο. Το 1821, οι Έλληνες, μετά από 400 χρόνια σκλαβιάς, αποφασίζουν να επαναστατήσουν ενάντια στους Τούρκους. Παρά την τεράστια αριθμητική υπεροχή των Οθωμανών σε αριθμούς, εφόδια και χρήματα, οι Έλληνες, μετά τις σπουδαίες νίκες σε Βαλτέτσι, Τριπολιτσά και Δερβενάκια, καταφέρουν να επικρατήσουν και να απελευθερώσουν την Πελοπόννησο. Ωστόσο, με το που ξεκινάει η προσπάθεια δημιουργίας κράτους και θεσμών, οι διάφορες τάξεις διεκδικούν την εξουσία, αδιαφορώντας για το εθνικό συμφέρον. Σε ένα πολιτικό παιχνίδι φιλικών, κοτσαμπάσιδων, καραβοκύριδων της Ύδρας και του κύκλου της Πίζας, η κατάσταση ξεφεύγει εντελώς και σύντομα ξεσπάει εμφύλιος με την παράταξη των κυβερνητικών των νησιών και των οπλαρχηγών της Ρούμελης να τίθεται εναντίον των Πελοποννησίων οπλαρχηγών και κοτσαμπάσιδων υπό την ηγεσία του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Ο εμφύλιος λύγει με την ήττα των Πελοποννησίων και τη λαιλασία του Μοριά από τους Ρουμελιώτες, οι οποίοι χρησιμοποίησαν αγγλικό δάνειο όχι για να αντιμετωπίσουν τους Τούρκους, αλλά τους αδερφούς τους. Το αποτέλεσμα ήταν η Επανάσταση να αποδυναμωθεί και έτσι το 1825 να αποβιβαστεί ο Ιμπραήμ στο Μοριά, με τους Έλληνες ανίκανους να τον αντιμετωπίσουν, καθώς ο Κολοκοτρώνης βρισκόταν στη φυλακή. Τη δύσκολη αυτή στιγμή δίνεται αμνηστία στο γέρο του Μοριά, ώστε να πάει να τον πολεμήσει. Ταυτόχρονα, ο Κιουταχής καταλαμβάνει το Μεσολόγγι και η στερεά Ελλάδα πέφτει ολοκληρωτικά στους Τούρκους. Οι Έλληνες, ανήμποροι να σώσουν την πατρίδα τους πλέον, βλέπουν σαν σανίδα σωτηρίας την ξένη επέμβαση το 1827 στην ναυμαχία του Ναβαρίνου, η οποία εν τέλει γλιτώνει την Ελλάδα. Το αποτέλεσμα? Ένα μικρό ελληνικό κράτος, όπου οι εμφύλιες διαθέσεις ποτέ δεν είχαν λήξει, με αποκορύφωμα τη δολοφονία του Ιωάννη Καποδίστρια, ενός άξιου κυβερνήτη και οραματιστή. Έναν αιώνα μετά, έχοντας κερδίσει τους Βαλκανικούς πολέμους, η Ελλάδα διπλασιάζει τα εδάφη της και αυξάνει σημαντικά τη δύναμή της. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος βρίσκεται πρώτον πυλών και δύο παρατάξεις κάνουν την εμφάνισή τους με διαφορετική προσέγγιση στο αν θα πρέπει η Ελλάδα να συμμετάσχει στον πόλεμο ή όχι. Το κόμμα των Φιλελευθέρων υπό τον Ελευθέριο Βενιζέλο προέβλεπε νίκη της Αντάντ και γι' αυτό επιθυμούσε την ένταξη της Ελλάδας στη συμμαχία, άρα και στον πόλεμο. Έτσι, αν η Αντάντ κέρδιζε, οι Έλληνες θα κέρδιζαν ακόμα περισσότερα εδάφη και θα ήταν πιο κοντά στην πραγματοποίηση της μεγάλης ιδέας, δημιουργώντας την Ελλάδα των δύο Υπήρων και των 5 θαλασσών. Στην αντίπερα όχθη, η παράταξη του βασιλιά Κωνσταντίνου του Πρώτου, που ήταν γερμανόφιλος, υποστηρίζει την ουδετερότητα στον πόλεμο. Η κόντρα των δύο οδήγησε στην παραίτηση της κυβέρνησης Βενιζέλου 2 φορές, με αποτέλεσμα ο Βενιζέλος να καταφτάσει στη Θεσσαλονίκη και να δημιουργήσει ξεχωριστή κυβέρνηση από αυτή της Νότιας Ελλάδας υπό τους βασιλικούς. Η κυβέρνηση του Βενιζέλου εντάσσεται στο πλευρό της Αντάντ και πολεμά εναντίον των Βαλκανικών χωρών που εντάχθηκαν στο πλευρό της Γερμανίας και της Αυστρο-Ουγγαρίας μέχρι και το 1917. Εκείνη τη χρονιά, οι δυνάμεις της Αντάντ αποφασίζουν να επέμβουν στον εθνικό διχασμό, αποκλείοντας όλα τα λιμάνια της Νότιας Ελλάδας και ζητώντας από τον βασιλιά να παραιτηθεί. Στόχος τους είναι φυσικά η επικράτηση της κυβέρνησης Βενιζέλου που θα έκανε όλη την Ελλάδα να πολεμήσει για την Αντάντ. Εν τέλει τα καταφέρνουν και τη θέση του βασιλέως παίρνει ο γιος του, Αλέξανδρος, που είχε καλύτερη σχέση με τον Βενιζέλο και μαζί οδηγούν τους Έλληνες στη νίκη, όπου με τη συνθήκη των Σευρών η μεγάλη ιδέα γίνεται επιτέλους πραγματικότητα.
Τα κατάλοιπα αυτής της κόντρας όμως οδηγούν μερικά χρόνια μετά στην εκλογική νίκη των φιλοβασιλικών, με την Ελλάδα να βιώνει μία από τις χειρότερες τραγωδίες της, την Μικρασιατική καταστροφή, με τραγικές απώλειες σε κόσμο και εδάφη, ενώ η ελληνική παρουσία στη Μικρά Ασία πάβει μετά από χιλιάδες χρόνια. Η μεγάλη ιδέα αποτελεί πλέον παρελθόν. Σε έναν τόσο σημαντικό πόλεμο που διακυβεύονταν τόσα πολλά, οι Έλληνες και πάλι είχαν να αντιμετωπίσουν τις εμφύλιες έρηδες, οδηγούμενοι σε ήττα. Το ελληνικό σύνδρομο της διχόνοιας κορυφώνεται με το αγκάθι του ελληνικού εμφυλίου του 1946-1949, που δυστυχώς στοιχιώνει ακόμα και σήμερα την κοινωνία και δημιουργεί αισθήματα ακραίου μίσους. Το 1940 η Ελλάδα λέει το μεγάλο όχι στους Ιταλούς και έτσι, παρά την προσπάθειά της να παραμείνει ουδέτερη στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, εντάσσεται και αυτή εναντίον των δυνάμεων του άξονα. Για ακόμη μία φορά, οι Έλληνες πολεμούν ηρωικά κόντρα σε κάθε πιθανότητα και συνθλίβουν τους Ιταλούς, αναγκάζοντας την ναζιστική Γερμανία να παρέμβει και εν τέλει να κάμψει την ελληνική αντίσταση. Μέχρι το 1945 σχηματίζονται αντάρτικες ομάδες που πολεμούν στεναρά εναντίον των Γερμανών. Ωστόσο, δεν είναι λίγες οι φορές που αντιμάχονται και μεταξύ τους ανάλογα με την πολιτική απόχρωση που πρεσβεύουν. Ήταν εμφανές εξάλλου πως με το πέρας του πολέμου ο κόσμος θα χωριζόταν στους υποστηρικτές της Δύσης και του καπιταλισμού, ενώ ανατολικά και υπό την επιρροή της Σοβιετικής Ένωσης θα επικρατούσε ο κομμουνισμός. Στην Ελλάδα, πολλοί προσδοκούσαν την ένταξη στο δυτικό μπλοκ, ενώ πολλοί άλλοι στο ανατολικό. Το 1945 ο πόλεμος τελειώνει και πλέον η Ελλάδα αποκτά την ελευθερία της. Παρά τη δημιουργία κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας, είναι σχεδόν ξεκάθαρο πως η ακραία αντιπαλότητα της μίας παράταξης απέναντι στην άλλη θα οδηγήσει σε εμφύλιο πόλεμο. Μετά από κάποια πολιτικά γεγονότα, όπως η αποχή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος από τις εκλογές, ξεσπά εμφύλιος το 1946 και διαρκεί μέχρι το 1949 με την επικράτηση της κυβέρνησης των δυτικόφιλων. Στο σημείο αυτό πρέπει να τονιστεί πως οι κομμουνιστές έγιναν δέκτες σφοδρών βιαιοτήτων και άλλων απαράδεκτων ενεργειών από δεξιούς και ακροδεξιούς κατά τη διάρκεια της Λευκής Τρομοκρατίας. Σε αυτά τα 3 χρόνια έγιναν σκληρές μάχες ανάμεσα σε Έλληνες, σφαγές και έκτροπα και από τις δύο πλευρές που φέρονταν με ακραίο τρόπο σε κάθε άνθρωπο που είχε αντίθετη άποψη. Δεν πρέπει να παραγνωρίζεται επίσης και ο τεράστιος οικονομικός αντίκτυπος ενός τέτοιου πολέμου, αφού ανάγκασε τη χώρα να λάβει υπέρογκα δάνεια και να υπερχρεωθεί. Ο πόλεμος τελείωσε, όμως τα πάθη και το μίσος του συνεχίζουν να παραμένουν μέχρι και σήμερα βαθιά φωλιασμένα στις ελληνικές ψυχές, αποτελώντας ακόμα αντικείμενο πολιτικής κόντρας. Ο τελικός απολογισμός των τελευταίων 200 χρόνων από τους εμφυλίους πολέμους και τη διχόνοια που χαρακτηρίζει το ελληνικό γένος είναι τραγικός. Τα οικονομικά της χώρας καταστράφηκαν, πάρα πολλά εδάφη χάθηκαν, ελληνικοί πληθυσμοί και οικογένειες διώχθηκαν από τα σπίτια τους από συνέλληνές τους και το χειρότερο, η άδικη καλλιέργεια αδυσόπιτου μίσους μεταξύ Ελλήνων. Αν και ενωμένοι οι Έλληνες καταφέρνουν τεράστια επιτεύγματα από τα αρχαία χρόνια ακόμα, σχεδόν πάντα οδηγούνται σε σύγκρουση για την ανάληψη της εξουσίας. Δυστυχώς, ακόμα και σήμερα αδυνατούμε να καταλάβουμε πως μόνο μονιασμένοι μπορούμε να επαναλάβουμε τις ένδοξες στιγμές του παρελθόντος και να εξασφαλίσουμε ευμάρεια για το ελληνικό έθνος. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι μας. Ακόμα μπορείτε να ακολουθήσετε και τις υπόλοιπες σελίδες του καναλιού, όπου θα βρείτε πλούσιο υλικό για γνωστές αλλά και άγνωστες πτυχές της ιστορίας.